σου είπα. Κάνε αυτό που σου είπα. Μου άσκησες τα πέρια νέμων και υδάτων. Ναι, η φύση καρπερή με καθαρό αέρα. Χασέβαμε τα αστέρια και τον ουρανό προπάτων. Και τώρα τη θάλασσα γιατί έχει γίνει μέρα. Μου πες για λες τους πρώην σου με τη σειρά. Κι ακόμα δεν τελειώνει αυτή που τάνα η ουρά. Τέτοιες ώρες θα προτιμούσα να ακούω καρά. Μα το πουλάκι μου ακόμα δείχνει το βορρά. 7 παρά τα παχριστάκι. Δεν την παλεύει καθόλου το κομμενάκι. Μάλλον δεν έχεις της νυχτερίδας το κοκαλάκι. Παίξ' το και εσύ τρελίτσα, πέτα κάνα βοτσαλάκι. Μα από εδώ το πάω, από εκεί το φέρνω. Με αγάπη και λατρεία, όλο τα τρία παίρνω. Την παρατάω στην παραλία, σιγά να μην τη σέρνω. Και δεν καμιέται λέω, αφού δεν γαμώ θα δέρνω.